Γεια σας. Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Σήμερα θα σας δείξω ένα προγραμματάκι που μπορείτε να κατεβάσετε βίντεο κλιπ και music, δηλαδή τραγούδια, από το YouTube. Μπαίνουμε στο Google. Γράφουμε το προγραμματάκι, μισό λεπτό να σας το δείξω, το βλέπετε αυτό εδώ. Λέει Acube. Τα υπόλοιπα το γράφουμε Acube. Εμένα μου το βγάζει επειδή το έχω κατεβάσει και άλλες φορές. Το έχω κατεβάσει μια φορά. Πατάμε εδώ το πρώτο, ασφαλής λήψη, και κατεβαίνει και σας λέει τι πρέπει να κάνετε και τα λοιπά. Όμως εγώ το έχω κάνει και από ό,τι βλέπετε το έχω κατεβάσει. Τώρα μπαίνουμε YouTube. YouTube. Και βάζουμε το αγαπημένο μας τραγούδι. Εμένα το αγαπημένο μου τραγούδι είναι το Hey Brother. Εσείς μπορείτε να βάλετε όποιο σας αρέσει. Πατάς εδώ. Κάνεις αντιγραφή. Κάνεις αντιγραφή εκεί πάνω που λέει HTTPS. Κάνεις αντιγραφή όλο. Βγαίνεις από εδώ. Μπαίνεις εδώ. Σε αυτό το χέρι, αυτό το βίντεο που λέει από κάτω. Τώρα, κοιτάξτε, εδώ σας βγάζει τι θέλετε. Screen Capture, DVD, Blu-ray, VSCD Creator, Music, Audio Record. Αλλά συνήθως εμείς κατεβάζουμε βίντεο για το MP3 μας κτλ. Εγώ όμως τώρα θέλω να κατεβάσω για music. Θα σας βγάλει αυτό σε ό,τι θα πατήσετε. Δεν γράφουμε αυτό. Δεξί κλικ, επικόλληση. Και κλικάρουμε να το βρει. Και σας βγάζει εδώ τα οποία έχουν και εδώ σας βγάζει τα τραγούδια τέλος πάντων. Κλικάρουμε το πρώτο, βλέπουμε τα playbacks ποια είναι τα περισσότερα και πατάμε download select, save. Μπαίνουμε εδώ και κατεβαίνει γρήγορα. Έτσι μπορείτε να έχετε τα τραγούδια σας. Μπαίνουμε λοιπόν στη βιβλιοθήκη. Λήψεις, μόνο που εμείς δεν το έχουμε λήψεις, θα το βάλουμε, συνήθως το έχει στα έγγραφα. Όχι στα έγγραφα, συνήθως το έχει στα βίντεο. Μόνο που δεν είναι βίντεο, να και το έχει εδώ, το βλέπετε. Που λέει, αυτό με το λουκέτο θα το αφήσετε, θα αντιγράψετε μόνο αυτό. Και έτσι θα τα έχετε και ξέρετε πώς μεταφέρετε. Καταλάβατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθησή σας. Κάντε subscribe, like και τα λοιπά. Ευχαριστώ. Γεια.